Βρήκα τη μελωδία της ζωής μου. Την ακούω τώρα στα αυτιά μου. Χαμογελάω ξανά στον ουρανό και βλέπω τα παιδιά από το νηπιαγωγείο να παίζουν, να λύνουν χημείες και βιολογίες, τους ανθρώπους που μεγάλωσα. Με αυτούς τους ανθρώπους έζησα όλα μου τα σχολικά χρόνια και τώρα που το ταξίδι μου είναι σίγουρο, όλα έχουν μια γλυκόπικρη γεύση. Είναι όμορφοι οι άνθρωποι όταν χαμογελούν. Τα σύννεφα, το γαλάζιο του ουρανού, τόσο γαλήνια ξαφνικά. Ποτέ δεν μου άρεσε το σχολείο. Ήταν σαν να το αποβάλει ο οργανισμός μου. Να με αποβάλει το ίδιο το σχολείο. Αυτό το προαύλιο. Αυτοί οι άνθρωποι. Καθηγητές και συμμαθητές. Για πρώτη φορά τους κοιτάζω όλους από τη γωνιά μου. Βλέπω ανθρώπους που δεν είχα ξαναδεί. Βλέπω ανθρώπους που μεγάλωσα μαζί τους. Να έχουν κάτι διαφορετικό πάνω τους. Σαν να μην τους είχα παρατηρήσει καθόλου. Και αυτός ο αέρας με παίρνει και με ταξιδεύει. Μακριά. Όχι το σώμα. Την ψυχή μου. Το πνεύμα μου. Τις στιγμές μου. Τα μαλλιά μου χορεύουν στο πρόσωπό μου. Με γαργαλάνε, αλλά δεν τους αλλάζω θέση. Δεν ξέρω γιατί. Πάντα με ενοχλούσαν και πάντα τα έπιανα. Είναι όμορφη η μέρα. Συμφιλιώθηκα ξαφνικά. Μέσα μου. Απερεντοσύνη. Και το κουδούνι χτύπησε και το ένα σύννεφο έφερε το άλλο.